Εγώ, Τζόε, σου είπα ότι η Λίβερπουλ θα έχανε στο στοίχημα. Εσύ όμως δεν μ' άκουγες. Ας κάσε βρε άγκουρε. Τι ξέρεις εσύ από στοίχημα, βλάκα. Εγώ θέλω έναν μουσακά. Εγώ ένα ροσμπίφ. Καρδούπα. Τον κρεοπόλι θέλω. Ρεύτικες. Έγλωσσες. Χέστηκες. Δεν ξέρω τι έκανες, αλλά βρώμησε. Λούκι Λουκ, αυτό το κάνεις από μικρός. Πες μου. Τι Καλά, ηλίθιος. είσαι πολύ Τελείως μαλάκας. χαζός. Θα σας γαμίσω και τους 4. Πάμε στην τουαλέτα τώρα. Μπήκε και η φοράδα μέσα. Λέω να τη γαμίσουμε, Πρόσεχε τα λόγια σου, κοντοπούτανε. Εγώ δεν είμαι από αυτές τις πόρνες που πάμε με τον πρώτο τη Honda. Πες τους, Λούκι Λουκ, πες τους. Τώρα θα δείτε, θα σας ρίξω με το πιστόλι μου. Πιου, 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 πιου. Τελικά αυτή η πούστρα έχει πολύ στυλ. Έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα θα μας γαμίσει. Ναι, μόνο με Red Bull θα σωθείτε τώρα. Βοήθεια, βοήθεια. Ένας καβλόταυρος ήρθε. Βοήθεια. Πάλι με την τόλη θα τη βρω απόψε. Κρίμα, και ήθελα να πάω στην Αρναούτογλου απόψε. Τώρα θα με γαμάει συνέχεια. Και ήθελα να κάνω κουάτρο απόψε.